Καλησπέρα, αυτός είναι ο Μήλος. Εδώ είναι, δεν έχω βάλει τη ζελατίνα, γι' αυτό είναι έτσι. Το μαγνητικό είναι αυτό. Το κουνάς για να μην φεύγει. Βάζω τη δόση 3. Δεν είναι για να μην φεύγει ο καφές στο μαγνητικό. Μισό λεπτό γιατί δεν έχω δύο χέρια. Το χτύπησα λίγο να κατέβει. Εδώ πέρα είναι η βάση. Αν θες το βάζεις έτσι ή όχι. Ωραία. Και πατάμε. Εδώ από αυτά τα κουμπιά μπορεί να ρυθμίσεις. Μπαίνεις μέσα στο μενού που έχει και ρυθμίζεις το πόσα γραμμάρια θα τρέχει όταν πατάς το διπλό, πόσα γραμμάρια θα τρέχει όταν πατάς το μονό, και πάλι από αυτά τα τρία κουμπιά ρυθμίζεις τη θερμοκρασία του νερού που θέλεις, της εκχύλησης του καφέ. Αυτό είναι. Και εδώ πέρα το ακροφύσιο που σου βγάζει, αν το έχεις κάτω είναι το καπουτσίνο για να κάνεις, ή όταν το έχεις πάνω είναι για να ζεστάνεις το νερό σου. Εδώ ο ατμός. Γνωστή μηχανή αυτό. Τώρα δεν έχω κάτι άλλο να σου δείξω. Αυτά είναι, και έχω και αυτό εδώ πέρα είναι για τη τετραπλή δόση που πάτησα εγώ το 3 εδώ πέρα. Είναι ακριβώς 18 γραμμάρια που βγάζουν οι καφετέριες για να βγάλεις τον καφέ σου. Έτσι την είχα διαβάσει ότι είναι 18 γραμμάρια, 18 μέχρι 22. Αυτή εδώ ο Μήλος στο νούμερο 3 βγάζει, στην ανάλογη κοπή εδώ πέρα βγάζει 18 γραμμάρια ακριβώς. Το μέτρησα με τη ζυγαριά και είναι έτοιμο. Αυτόματα σβήνει μετά από λίγη ώρα. Τη μηχανή την ρυθμίζει εσύ σε πόση ώρα θέλεις να απενεργοποιηθεί και να σβήσει. Αυτό, κάτι άλλο δεν έχω να σου πω. Σε ευχαριστώ.